Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι τα ανθοϊάματα. Τα 37 ανθοϊάματα προέρχονται από άγρια βότανα και λουλούδια που βρίσκονται στη φύση και το ένα είναι αποτρεχούμενο νερό πηγής, το οποίο ονομάζεται rock water. Είναι ένα σύστημα συμπληρωματικής προσέγγισης στην ολιστική προσέγγιση του ανθρώπου γενικότερα, που στόχο έχουν να προσεγγίσουν τα συναισθήματα και όλους αυτούς τους περιορισμούς που μπορεί να βάζει ο νους μας. Το σύστημα λοιπόν των ανθοϊαμάτων ανακαλύφθηκε από τον Έντουαρντ Μπαχ περίπου την δεκαετία του 1930, ο οποίος ήταν διακεκριμένος γιατρός, έπειτα ασχολήθηκε με την ομοιοπαθητική και αποφάσισε τελικά ότι θέλει να βρει έναν πιο φυσικό τρόπο προσέγγισης όλων των ασθενειών και των συναισθηματικών καταστάσεων που μπορεί να διακατέχουν τον άνθρωπο. Θα μου πεις τώρα πώς γίνεται 38 ιάματα να μπορούν να καλύψουν όλο τον πληθυσμό. Αυτά τα 38 ιάματα